Αυτή είναι μια Lancia Delta Integrale Evoluzione 1 και είναι ένας θρύλος. Πάμε να τη δούμε παρέα. Αν σ' αρέσουν τα βίντεο με ιδιαίτερα και θρυλικά αυτοκίνητα όπως είναι το συγκεκριμένο, κάνε subscribe στο κανάλι. Αν θεωρείς πως το αυτοκίνητό σου δεν είναι συνηθισμένο και έχει κάτι το ιδιαίτερο, στείλε μου ένα mail εδώ, προκειμένου να συνεννοηθούμε, να το παρουσιάσουμε για να το δει ο κόσμος στο YouTube. Πάμε τώρα να μιλήσουμε για τη Lancia Delta. Η ιστορία της Lancia Delta ξεκινάει το 1979. Ο Giudietto Giugiaro, ο οποίος ήταν ο σχεδιαστής του αυτοκινήτου αυτού, είχε σχεδιάσει προηγουμένως το Volkswagen Golf. Πάνω λοιπόν σε αυτή την επιτυχία του, η Lancia τον πήρε και τον έβαλε να σχεδιάσει το αυτοκίνητο που έχουμε εδώ πέρα. Για την ακρίβεια, όχι ακριβώς το αυτοκίνητο το οποίο έχουμε εδώ πέρα, αλλά τις πρώτες εκδόσεις, οι οποίες ήταν βασισμένες πάνω στο Fiat Ritmo. Όπως βλέπετε, το Fiat Ritmo δεν έχει καμία σχέση με μια Lancia Delta και ο στόχος της Lancia ήταν να μπει η Fiat Group, η οποία είχε τη Lancia, σε μια πιο πολυτελή κατηγορία στα hatchback, χρησιμοποιώντας το συγκεκριμένο αυτοκίνητο. Η Lancia Delta λοιπόν παρουσιάστηκε στο Motor Show της Φραγκφούρτης το 1979 και το 1980 κέρδισε τον τίτλο του αυτοκινήτου της χρονιάς. Η Lancia στα 80s είχε βρεθεί μετά από μια πολύ μεγάλη πορεία, αρχικά με τη Fulvia, η οποία δεν ήταν τόσο πετυχημένη, αλλά με το Stratos και το 037, τα οποία ήταν τα δύο πολύ δυνατά αυτοκίνητα τα οποία παρουσίασε η Lancia στο Group B, είχε μείνει με ένα πρόβλημα. Η Audi είχε παρουσιάσει την τετρακίνηση και η Lancia έπρεπε να βρει έναν τρόπο να την ανταγωνιστεί. Το 1983, που ήταν η πρώτη χρονιά που μπήκε το Audi Quattro στην εξίσωση, η Lancia κατάφερε με την 037, η οποία ήταν πισωκίνητη, να κερδίσει. Όμως έπειτα έγινε κατανοητό πως το Audi Quattro δεν θα μπορούσε να τον ανταγωνιστεί κάποιο αυτοκίνητο πισωκίνητο. Επομένως, η Lancia έπρεπε να βγάλει κάτι για να το ανταγωνιστεί. Αυτό το κάτι ήταν η Lancia Delta S4, όπου ήταν ουσιαστικά ένα τελείως διαφορετικό αυτοκίνητο από την Delta, το οποίο όμως είχε σαν στόχο να διαλύσει την Audi, κάτι το οποίο όμως δεν κατάφερε. Εν τέλει, το 1986 η FIA, μετά από πολλά ατυχήματα τα οποία συνέβησαν απανωτά, σταμάτησε τον Group B. Η Lancia, θέλοντας να συνεχίσει την καριέρα της στο ράλι, αποφάσισε να μπει στους αγώνες του Group A πλέον με αυτό εδώ το αυτοκίνητο. Συγκεκριμένα όμως, προκειμένου να μπορέσει να αγωνιστεί, έπρεπε να βγάλει ένα μοντέλο homologation. Το homologation είναι ουσιαστικά η έκδοση ενός αυτοκινήτου, το οποίο θα είναι αυτοκίνητο δρόμου, όχι αγωνιστικό, το οποίο θα βασίζεται πάνω στο αγωνιστικό, προκειμένου να μπορεί η Lancia να αγωνιστεί. Αφού λοιπόν έβγαλε το πρώτο homologation μοντέλο, το οποίο ήταν η AKF Integrale, με 8βάλβιδο δίλιτρο κινητήρα, ουσιαστικά για τα επόμενα 6 χρόνια, με διαφορετικές εκδόσεις του αυτοκινήτου αυτού, κέρδιζε ασταμάτητα το Group A. Για να σας δώσω να καταλάβετε, το Subaru Impreza, που είναι πολύ γνωστός θρύλος του ράλι, κέρδισε 3 πρωταθλήματα κατασκευαστών. Η Lancia με την Delta κέρδισε 6 συνεχόμενα πρωταθλήματα κατασκευαστών. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, το αυτοκίνητο αυτό ήταν ένα από τα πιο κυρίαρχα αυτοκίνητα, όχι μόνο στο ράλι, γενικότερα σε οποιοδήποτε είδους racing δεν έχει ξαναπροκύψει τόσο μεγάλη κυριαρχία αυτοκινήτου. Μερικοί χαρακτηριστικοί οδηγοί οι οποίοι οδήγησαν το συγκεκριμένο αυτοκίνητο είναι ο Kankunen, ο Oriol και ο Biasion, όπου ο Juha Kankunen έχει υπογράψει το συγκεκριμένο αυτοκίνητο, όπως βλέπετε από κοντά τώρα. Η Lancia Delta, στα αρκετά χρόνια τα οποία κυκλοφόρησε, έχει βγάλει πολλά και διάφορα μοντέλα τα οποία βασίζονται πάνω στο συγκεκριμένο αυτοκίνητο, όμως είναι πιο δυνατά. Η πρώτη φορά στην οποία συνέβη αυτό ήταν το 1982, προκειμένου να ανταγωνιστεί ευθέως το Golf GTI, όπου έβγαλε την Lancia Delta GT. Το 1983 ξανακούγεται το AKF ή HF όπως λέγεται, που σημαίνει High Fidelity, και βγαίνει η Lancia Delta AKF με κινητήρα 1600 κυβικών και turbo. Το 1986 η Lancia βγάζει την πρώτη σοβαρή έκδοση της Delta, η οποία είχε δίλιτρο κινητήρα 8βάλβιδο και ήταν η Lancia Delta 4-wheel drive, δηλαδή τετρακίνητη. Η Lancia το 1987, εν ώψη του rally, βγάζει το πρώτο homologation car της, το Lancia Delta Integrale, όπου Integrale σημαίνει ολοκληρωμένη, με 8βάλβιδο κινητήρα, και έπειτα το 1989 βγάζει το Delta Integrale 16V, δηλαδή με δίλιτρο 16βάλβιδο κινητήρα. Η πιο θρυλική έκδοση όμως της Lancia Delta
ήρθε το 1991, όπου βγήκε η Lancia Delta Integrale Evoluzione. Το συγκεκριμένο αυτοκίνητο είχε 2 λίτρο κινητήρα με 16 βαλβίδες και είχε γενικότερα στο αμάξωμά του διάφορα σημεία τα οποία ήταν πιο φαρδιά, το οποίο γενικότερα έδειχνε πολύ πιο επιβλητικό. Το 1993 έρχεται και η τελευταία ουσιαστικά έκδοση της Lancia Delta, η Lancia Delta Integrale Evoluzione 2, με ακόμη φαρδύτερο αμάξωμα σε σχέση με το Evoluzione 1. Δυστυχώς πλέον η Lancia σαν μάρκα έχει σχεδόν εξαφανιστεί και θεωρώ ότι η πτώση της ξεκίνησε από το τέλος αυτής της Delta και με την εμφάνιση της επόμενης Delta, η οποία ουδέμια σχέση είχε φυσικά με αυτό το πανέμορφο αυτοκίνητο. Κάτι άξιο αναφοράς στο κομμάτι της Lancia γενικότερα είναι πως η Lancia ξεκίνησε να έχει μια αγάπη στο να βαφτίζει τα αυτοκίνητά της με ονόματα γραμμάτων της ελληνικής αλφαβήτου. Δηλαδή είχαμε στην αρχή τη Lancia Α, τη Lancia Β, τη Lancia Γ και έπειτα, εκείνη την εποχή φυσικά το 1979 που βγήκε το αυτοκίνητο αυτό, μαντέψτε τι ήρθε. Η Lancia Delta φυσικά. Τελειώνοντας με το ιστορικό πλαίσιο της Lancia Delta, θέλω να σας πω πως η Lancia έβγαλε ένα μοναδικό αυτοκίνητο, το οποίο ήταν φτιαγμένο για τον γιο του Αγγέλη, ιδιοκτήτη της Fiat και της Lancia, δηλαδή το οποίο ήταν κάμπριο όπως το βλέπετε εδώ. Ακόμη η Zagato, η θρυλική εταιρεία η οποία κάνει αλλαγές σε πάρα πολλά αυτοκίνητα, κάνοντάς τα ουσιαστικά ελαφρύτερα και προσθέτοντας το δικό της στιλιστικό χαρακτήρα, έβγαλε μια Delta Zagato, όπως τη βλέπετε πλέον εδώ, η οποία ήταν 200 κιλά ελαφρύτερη. Και ακόμη πρέπει να σας πω πως έχουν βγει αρκετές επαιτειακές εκδόσεις, περίπου γύρω στις 10, με την πιο γνωστή φυσικά να είναι της Martini Racing για τα 5 και για τα 6 παγκόσμια πρωταθλήματα της Lancia στο ράλι. Πάμε τώρα να δούμε μερικά εξωτερικά χαρακτηριστικά της Lancia Delta, έπειτα θα δούμε το εσωτερικό και τέλος θα το οδηγήσουμε. Βλέπετε τώρα την πρόσωψη της Lancia Delta Evo 1. Όπως παρατηρείτε, γενικά το design λόγω των 80's είναι αρκετά τετραγωνισμένο, με στρογγυλά φανάρια. Γενικότερα η Delta σε όλες τις πιο σπορ εκδόσεις, με εξαίρεση την πρώτη AKF και την GT, έβγαιναν με στρογγυλά φανάρια. Στο πρώτο μοντέλο της Evoluzione, καθώς φυσικά και στο δεύτερο, η Lancia φάρδινε την Delta, δημιουργώντας έτσι αυτό το πιο φουσκωμένο, το πιο ταβραντισμένο, αν θέλετε, ύφος το οποίο έχει. Και ο σκοπός ήταν να μπορούν να μπουν μεγαλύτερη τροχή, άρα να μπουν και μεγαλύτερα φρένα και μεγαλύτερες αναρτήσεις και να έχει μεγαλύτερη διαδρομή ο τροχός στο πάνω κάτω, εφόσον μιλάμε για ράλι. Και κάτι ακόμη άξιο αναφοράς είναι πως σε σχέση με τον ανταγωνιστή του, το Audi Quattro, ήταν και περίπου 100 με 150 κιλά πιο ελαφρύ. Βλέπουμε τώρα το μηχανοστάσιο της Lancia Delta Integrale Evoluzione 1. Αρχικά, όπως βλέπετε, το καπό ανοίγει προς τα μπροστά, όχι προς τα πίσω, και φυσικά αυτό δείχνει έτσι και ένα πιο sport pedigree, αν θέλετε. Τώρα τον ακριβή λόγο δεν τον γνωρίζω, αλλά πρέπει να σας πω λίγο ότι το Delta Integrale Evoluzione 1 είχε τα εξής διαφορετικά σε σχέση με τα προηγούμενα μοντέλα. Αρχικά, η θόλη ήταν ψηλότερη, προκειμένου, όπως είπα και προηγουμένως, να υπάρχει μεγαλύτερη διαδρομή στην ρόδα, έτσι ώστε σε ένα ράλι σαν αυτό της Κένιας, το οποίο ήταν σαφάρι ουσιαστικά, ένας πάρα πολύ δύσκολος αγώνας, να υπάρχει μεγαλύτερη διαδρομή και να μην βρίσκει η ρόδα πάνω. Επιπλέον, το αυτοκίνητο ερχόταν με εργοστασιακή θολόμπαρα. Αυτό που βλέπετε εδώ είναι εργοστασιακό, δεν είναι aftermarket. Και φυσικά, ένα από τα πιο σημαντικά χαρακτηριστικά του Evoluzione 1 είναι το γεγονός ότι το μοτέρ ουσιαστικά από το νήσιο έγειρε προς τα μπροστά, προκειμένου να πέσει λίγο το βάρος στα μπροστά, και το καπό φουσκώθηκε και βγήκε δηλαδή προς τα έξω, όπως βλέπετε τώρα, προκειμένου να χωράει ο κινητήρας. Τα φρένα έγιναν και αυτά μεγαλύτερα. Και ήταν από τις πρώτες φορές που μπήκαν τετραπίστωνα φρένα πάνω σε αυτοκίνητο, κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ ιδιαίτερο, αν θέλετε την άποψή μου, πάνω σε αυτό το αυτοκίνητο, δοθέν ότι μεταγενέστερα πολύ σπορ μοντέλα έχουν μονοπίστωνα φρένα, αντιθέσει με αυτό το οποίο είχε 4 την εποχή εκείνη. Εδώ βλέπετε το πλαϊνό προφίλ της Lancia Delta Evoluzione 1. Συνεχίζεται το κουτί design, φυσικά με τα φουσκωμένα φτερά μπρος και πίσω. Θέλω να σας μιλήσω λίγο για τις ζάντες. Οι ζάντες, οι οποίες βλέπετε εδώ, είναι της εταιρείας Speedline. Κανονικά, η Lancia Delta Evoluzione 1 έβγαινε με 15 ζάντες και η Delta Evoluzione 2 έβγαινε με 16 ζάντες. Όμως, το συγκεκριμένο φοράει 17 ζάντες. Και ο λόγος για τον οποίο φοράει 17 ζάντες είναι γιατί τα αυτοκίνητα που έτρεχαν στο Group A φοράγανε 17 ζάντες και η Speedline έβγαλε έκδοση πενταμπούλωνη για να μπορεί να μπει σε πολιτικό αυτοκίνητο.
Ακόμη πρέπει να σας πω πως η διάσταση του συγκεκριμένου ελαστικού είναι 225-35 ρ 17. Μια ιδιαίτερη διάσταση κιόλας, αλλά φυσικά σε ένα ιδιαίτερο αυτοκίνητο δεν μπορείς να έχεις κάτι άλλο πέραν από ιδιαίτερα λάστιχα. Εδώ βλέπετε την πίσω όψη του αυτοκινήτου, η οποία φυσικά συνεχίζει το μοτίβο αυτό το οποίο υπάρχει σε όλο το υπόλοιπο αυτοκίνητο σε σχέση με το πιο κουτί design, αν θέλετε, με τα πολύ όμορφα αυτά φανάρια. Και το πιο ενδιαφέρον κομμάτι, νομίζω, που έχει το αυτοκίνητο αυτό είναι η αεροτομή. Είναι μεταβαλλόμενη και μπορεί να κάτσει όπως τη θέλει ο οδηγός. Φυσικά μπορείτε να δείτε εδώ πέρα και το Integrale αυτοκόλλητο και την ένδειξη ότι την εποχή που βγήκε ήταν 5 φορές παγκόσμιος πρωταθλητής η Lancia στο ράλι. Βρισκόμαστε τώρα στο εσωτερικό της Lancia Delta Integrale Evoluzione 1. Πρέπει να σας πω, πρωτού αρχίσω να σχολιάζω το πανέμορφο αυτό εσωτερικό, πως όταν έπαιζα Test Drive 2, για σας που το έχετε παίξει, είχα μια Lancia Delta και θυμάμαι πάρα πολύ χαρακτηριστικά το καντράν με τα όργανα το οποίο έχει, το οποίο είναι τόσο όμορφο, φυσικά είναι ανάποδα, αλλά θα τα δούμε αυτά σε λίγο, και πρέπει να σας πω πως το να κάθομαι μέσα σε αυτό το πιλωτήριο ουσιαστικά μου προκαλεί ένα δέος. Αρχικά, ας ξεκινήσουμε από το γεγονός ότι το αυτοκίνητο φοράει αυτό το πανέμορφο τιμόνι της Momo, όπου τα κουμπώματα του τιμονιού είναι, όπως βλέπετε, με ανθρακόνημα. Προχωρώντας, η μοχλή για τα flash και για τους ελοκαθαριστήρες είναι πολύ λεπτεπίλεπτη, ιταλική στη σχεδίασή τους, αν θέλετε. Το Alcantara μπλε χρώμα, και ότι το σαλόνι αυτό είναι από Martini 6, όπου ήταν η επαιτειακή έκδοση 6 της Martini για το παγκόσμιο πρωτάθλημα της Lancia μέχρι την Delta. Τα όργανα, όπως τα βλέπετε τώρα, παρουσιάστηκαν με τη Lancia Delta Integrale 16V, αν δεν κάνω λάθος, το 1989. Όπως βλέπετε, τα όργανα είναι διαφορετικά στημένα, δηλαδή το στροφόμετρο γυρνάει ανάποδα και γενικότερα έχουν ένα πολύ ιδιαίτερο σχεδιασμό. Πάνω στον πίνακα οργάνων υπάρχει η θερμοκρασία των υγρών του ψυγείου, η στάθμη του καυσίμου, η μπαταρία και από στοκ το αυτοκίνητο είχε μετρητή πίεσης για το turbo. Αρκετά εντυπωσιακό. Περαιτέρω, στο πλάι εδώ πέρα υπάρχει και η πίεση του λαδιού, αλλά και η θερμοκρασία του λαδιού, όπως και ένα check panel. Γενικά πρέπει να σας πω πως αυτό εδώ το ταμπλό ήταν στάνταρ σε όλες τις Delta, όμως η διαφορά ήταν στα όργανα τα οποία ήταν διαφορετικά. Σε γενικές γραμμές το αυτοκίνητο δεν είχε τρομερά κομμάτια τεχνολογίας όσον αφορά φυσικά το κομμάτι της πολυτέλειας, καθώς ήταν αυτοκίνητο φτιαγμένο για ράλι, φτιαγμένο για να τρέχει. Εδώ πέρα ουσιαστικά ήταν τα στάνταρ κουμπιά τα οποία θα έβρισκε σε ένα αυτοκίνητο, με φυσικά το ξεθάμπομα του parbriz, τα φώτα ομίχλης μπρος και πίσω, τα φώτα έκτακτης ανάγκης, ψεκασμό υγρού στον πίσω ελοκαθαριστήρα και φυσικά την κίνηση του πίσω ελοκαθαριστήρα, και από κάτω η κατεύθυνση, η θερμοκρασία και η ένταση του αέρα. Το αυτοκίνητο έρχεται και με ένα μεγάλο τασάκι, γιατί Ιταλός είσαι, άρα θα καπνίζεις, και αναπτήρα. Τον πανέμορφο λευγέ ταχυτήτων, ο οποίος είναι φτιαγμένος το κεφάλι από ανθρακόνημα, καθώς και το πλαίσιο. Δύο αρκετά ενδιαφέροντα συνδυαστικά χαρακτηριστικά στο κομμάτι της πόρτας και των παραθύρων είναι αρχικά ότι τα κουμπιά για τα παράθυρα βρίσκονται εδώ πέρα, στο κέντρο, το οποίο ήταν λίγο της εποχής εκείνης μια μόδα, η οποία υπάρχει π.χ. και στο Z3 που είναι το στάνταρ αυτοκίνητο, το οποίο έχω συνηθίσει εγώ να τα βλέπω. Και ακόμη θέλω να δείτε το πόσο περίεργος είναι ο λευγές με τον οποίο ανοίγει η πόρτα. Είναι ένας πολύ περίεργος λευγές αυτός. Γενικά το αυτοκίνητο δεν έχει εσωτερικά πολλές πολυτέλειες και αυτό συμβαίνει γιατί η Lancia ήθελε να το κάνει όντας homologation car, να είναι φτιαγμένο για αγώνες. Ακόμη πρέπει να σας πω εδώ πέρα πως βρίσκεται ένα ψηφιακό ρολόι, το οποίο φυσικά την εποχή εκείνη θεωρώ ήταν πολύ έξτρα, καθώς και τα φώτα για το εσωτερικό του αυτοκινήτου. Αυτά λοιπόν όσον αφορά το εσωτερικό της Lancia Delta. Πάμε τώρα μια βόλτα. Εδώ βρισκόμαστε στη θέση του συνοδηγού μέσα στη Lancia Delta Evo 1. Έχουμε παρέα τον ιδιοκτήτη και τον οδηγό του αυτοκινήτου, το Θήμιο. Καλησπέρα σας. Λοιπόν,
Σε γενικές γραμμές κάθεσαι εδώ έτσι στιβαρά μέσα στο bucket, δεν κουνάς βήμα. Όπως είπα και πριν, το αυτοκίνητο είναι οδηγοκεντρικό, αλλά θέλω να μας πει και ο Θήμιος, όντας ο ιδιοκτήτης του τα τελευταία 20 χρόνια, την εμπειρία του. Εντάξει, πρόκειται για ένα αυτοκίνητο το οποίο είναι τελείως αναλογικό, δεν έχει καμία υποβοήθηση. Στην αρκετά γρήγορη οδήγηση χρειάζεται τον οδηγό του να είναι 100% προσιλωμένος σε αυτό το πράγμα, διότι μιλάμε για ένα αυτοκίνητο το οποίο έχει κοντό μεταξώνιο. Οπότε είναι άτσαλο λίγο στις εναλλαγές όταν κάνει τις κινήσεις να χάσει την πρόσφυσή του. Στην αρχή έχει μια τάση να κάνει μια υποστροφή και κατευθείαν γυρνάει σε υπερστροφή, οπότε σε χρειάζεται εκεί 100%. Τώρα εγώ θα κάνω μια ερώτηση όχι και τόσο ρεαλιστική, αλλά από ευθεία πώς πάμε? Από ευθεία πάμε καλά, είμαστε βελτιωμένοι σε όλους τους τομείς, μπορούμε να τα απεξέλθουμε σε όλες τις συνθήκες. Λοιπόν, σε γενικές γραμμές νιώθεις ένα αυτοκίνητο ελαφρύ μεν, δηλαδή σίγουρα δεν μπορείς να το πεις βαρύ, το οποίο νιώθεις δηλαδή και το δίσκο του, ο οποίος είναι αγωνιστικής φύσεως, αν θέλετε, το πως πάει αμέσως να γραπώσει κλπ. Θα ήθελα να σημειώσουμε ότι είμαστε σε ένα ιταλικό αυτοκίνητο με 188.000 χιλιόμετρα πραγματικά και θέλω να μου πεις την άποψή σου πώς το ακούς από τριγμούς γενικά για όλα αυτά που ακούγονται. Λοιπόν, αυτό θα έλεγα, ότι ενώ έχει ακουστεί υποτιθέμενη χαμηλότερη ποιότητα των Ιταλικών που σε βάθος χρόνου δεν αντέχουν και τα σχετικά, ότι το συγκεκριμένο αυτοκίνητο δεν πρόκειται γι' αυτό. Δηλαδή νιώθεις αμάξι δεμένο, ούτε νιώθεις τριγμούς, δεν ακούγεται τίποτα. Δηλαδή νομίζω ότι τα ακούτε κιόλας από τον ήχο, δεν ακούγεται να τρίζει τίποτα, δεν ακούγεται να πηγαίνει λάθος απολύτως τίποτα. Που λέτε, ακόμη κάτι το οποίο θέλω να αναφέρω είναι το γεγονός ότι δεν νιώθεις ότι πας με την ταχύτητα που πας. Δηλαδή το αυτοκίνητο πατάει τόσο καλά που τώρα φερειπίν πάμε με μια καλή ταχύτητα και νιώθεις ότι κρουζάρεις με 50 ας πούμε. Δεν υπάρχει η αίσθηση της ταχύτητας όπως θα υπήρχε σε ένα αντίστοιχο μικρό σε εισαγωγικά αυτοκίνητο. Αυτά λοιπόν όσον αφορά τη Lancia Delta Integrale Evo 1. Τα σχόλια είναι δικά σας. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.